οικόπεδο και ενταγμένο έργο το υλοποίησαμε. Απέμενε ένας χρόνος για να τελειώσει το δεύτερο ποιοτικό πλαίσιο στήριξης και το σχολείο 3.500 τετραγωνικά του Κρανιδίου δεν είχε ξεκινήσει. Η μελέτη την έχω κάνει εγώ. Έπρεπε να φέρουμε σε αυτόν τον τόπο την επιστήμη, τη γνώση, την εμπειρία, γιατί δεν μπορεί τίποτα να πάει μπροστά χωρίς αυτά. Η μελέτη, το κτήμα αυτό εδώ του Δημοσίου, την έκανε η αναπτυξιακή εταιρεία. Κανονικά έπρεπε να πούμε να σηκώσει τα χέρια ψηλά. Το τολμήσαμε και σε 2 χρόνια το παραδώσαμε. Κάναμε γένεια. Για λόγους που μόνο οι διοικούντες γνωρίζουν, μετά από πάρα πολλές περιπέτειες, αποφάσισαν να ξεκινήσουν παραμονές εκλογών. Μόνο οι πολίτες μπορούν να αντιδράσουν για να σώσουν τέτοιες καταστάσεις. Γι' αυτό μακρηγόρησα ο Νίκος. Λειτουργούσαν κακόμοιρα, χωρίς τόλμη, χωρίς φαντασία.